Καλησπέρα. Πάμε να κάνουμε τη δεύτερη εργασία που μας ζητήσατε. Έχουμε κατεβάσει και πάμε να εγκαταστήσουμε το πρόγραμμα που ζητήθηκε. Θα βάλουμε ένα username, ένα password. Okay. Θα βάλουμε το κλειδί το οποίο μας ζητήθηκε. Μας δόθηκε μάλλον όταν κάναμε την εγγραφή μας στο site. Αφού εγκαταστήσαμε το κλειδί, τώρα περιμένουμε να κατέβει Nessus. Θα κάνω pause το βίντεο και στη συνέχεια θα επανέλθουμε. Το πρόγραμμα κατέβηκε, εγκαταστάθηκε και είμαστε έτοιμοι να συνδεθούμε. Okay. Θα δημιουργήσουμε ένα νέο policy. Θα κάνουμε ένα basic network scan. Θα το ονομάσουμε basic, όπως λέγεται δηλαδή, network scan. Δεν έχει κάποιο ιδιαίτερο νόημα στην περίπτωσή μας αυτό, αλλά ok, δεν πειράξαμε τίποτα. Πάμε να κάνουμε ένα καινούριο scan. Θα το ονομάσω το ίδιο πάλι και αυτό, χωρίς να σημαίνει κάτι. Targets. Μισό λεπτό. 192. Θα ψάξουμε τώρα να βρούμε μέσω ποιας IP, την IP δηλαδή που έχει στο δίκτυό μας ο υπολογιστής, για να γίνει εκτέλεση του Nessus. Okay, και βλέπω ότι έχω πάρει αυτή την IP. Ναι, okay. Τέλεια. Το σώζω. Okay. Και επειδή τρέχει και θα πάρει ώρα, μάλλον πρέπει να απενεργοποιήσουμε το antivirus. Okay. Okay. Τέλεια. Και επειδή τώρα αυτό θα πάρει κάποια ώρα, γύρω στα 15 με 20 λεπτά, θα πατήσω pause στο βίντεο και θα επανέλθουμε όταν ολοκληρωθεί η διαδικασία. Το scanning μόλις ολοκληρώθηκε, οπότε πατώντας πάνω μπορούμε να δούμε το ότι δεν υπάρχει κάποιο κρίσιμο κάποιο πρόβλημα, κάποιο μάλλον αστάθεια. Okay. Υπάρχουν μόνο 52 πληροφορίες και 2 προβλήματα τα οποία από ό,τι καταλαβαίνω είναι επειδή χρειαζόμαστε να αναβαθμίσουμε το firmware του router.
Okay. Οπότε δεν βρήκε κάποια ευπάθεια. Okay. Στη συνέχεια μπορούμε να το κάνουμε export. Για να τα έχουμε αναλυτικά συγκεντρωμένα. Καθήκευση. Okay. Και βλέπουμε το report που μας αναλύει, δεν υπάρχει κάποιο critical, δεν υπάρχει κάποιο σημαντικό. Μέτριας δυνατότητας μας έχει 2 και πληροφοριακά 28. Ωραία.